η πρώτη μου βασική παρατήρηση είναι η εξής. Ότι ο Μένος Γιώργος Παπανδρέου προσπάθησε όλη τη συζήτηση να την πάει στο αύριο, στο μέλλον, γιατί αυτό ενδιαφέρει τους πολίτες. Ο κύριος Καραμανλής μας πήγαινε στο παρελθόν. Εδώ θα μπορούσαμε να μιλάμε με τις ώρες. Και οι συγκρίσεις ασφαλώς είναι υπέρ μας. Εγώ όμως δεν θέλω να μείνω σε αυτό, θέλω να μείνω στο διαφορετικό πρόγραμμα. Ο κύριος Καραμανλής σήμερα έπρεπε να πει στον ελληνικό λαό γιατί φτάσαμε εδώ. Γιατί φτάσαμε εδώ. Επικαλείται γενικώς την κρίση, που όμως τα αποτελέσματα της αδιέξοδης πολιτικής τους σε όλους τους τομείς είχαν έρθει πριν από την κρίση. Και αυτό δεν το παρουσιάζει. Το δεύτερο που θέλω να πω, ότι ο κύριος Καραμανλής μου δείχνει την εικόνα ενός παραιτημένου πολιτικού, ενός παραιτημένου πρωθυπουργού. Δεν έχει να πει τίποτα σε σχέση με το καινούριο. Επικαλείται συνέχεια τα θέματα του δημοσίου ελλείμματος, τίποτα άλλο. Δεν ακούω προτάσεις. Και δυσάρεστες προτάσεις. Εσείς τι δυσάρεστο τολμήσατε να πείτε? Τι ακούσαμε τους αρχηγούς. Εγώ θέλω να, όπως σας σεβάστηκα, να ολοκληρώσω και αμέσως μετά να απαντήσω σε όλες τις ερωτήματα. Εκείνο που έχει. Πάντως δεν κάνουμε κανένα απλά σήμερα θέλω να σας πω ότι όλοι έχουμε ακούσει τι είπανε. Προφανώς. Δηλαδή δεν είναι από αυτά που δεν ξέρουμε. Ούτε πρόκειται να αλλάξουμε γνώμη. Δεν μπορεί να αλλάξουμε γνώμη σε κανένα Μιλτιάδη. Για αυτά που θα πούμε. Το λέω και στους δύο, δηλαδή δεν γίνεται. Εντάξει, αλλά είναι και οι υποψήφιοι βουλευτές που δεν μιλάνε μόνο σε εμάς, μιλάνε και στους ψηφοφόρους. Συμφωνώ. Λοιπόν, είναι πολύ λάθος, Πέτρο, να στέκεται ένας πρωθυπουργός στο παρελθόν και να λέει και ψέματα. Και έκανε κάτι χειρότερο, έκανε αντιπολίτευση. Και σε σχέση με το παρελθόν. Έκανε και αντιπολίτευση. Μου πήρε τη λέξη από το στόμα ότι αυτή τη στιγμή ο κ. Καραμανλής μου έδωσε την εικόνα ότι άρχισε την αντιπολίτευση. Και όταν σήμερα μας λένε πού θα βρούμε τα λεφτά, αυτό δεν το ερώτημα. Μη σας ενοχλεί όταν αποκαλύπτουν τα δικά σας ψέματα, κύριε πού θα βρούμε τα λεφτά. Εσείς τα και λέτε. εγώ ρωτάω. Για το χρέος σας είπε πώς έχει αυξηθεί. Θα σας απαντήσω για το χρέος αμέσως μετά. Των δικών σας χρεών. Σας ενοχλεί. Τι να κάνουμε. Τι να κάνουμε. Λοιπόν, εγώ θεωρώ, ξέρω πόσο σεμνός είσαι. Είσαι από τους σεμνούς και ταπεινούς εσύ, αλλά μην διακόπτεις γιατί θα το εκλάβω πολιτική αδυναμία. Κατά συνέπεια, σε παρακαλώ, άφησε να ολοκληρώνω τις φράσεις σου. Έτσι λοιπόν, μιας και ξεκίνησες με το χρέος ή τελείωσες με το χρέος, θα σου απαντήσω. Τα 20 τελευταία χρόνια η χώρα δανείστηκε 250 δισεκατομμύρια δραχμές. 150 από αυτά δανείστηκαν επιμερών Νέας Δημοκρατίας και με πολύ δύσκολους όρους. Και επειδή πολλές φορές αναφέρεστε ποια είναι τα μέτρα μας, υπάρχει ένα ολοκληρωμένο πρόγραμμα και για τα ζητήματα της φορολογίας και σας σου θυμίζω 3 μόνο. Δεν θα πάω παραπέρα. Πρώτον, μιλάμε για φορολόγηση των μερισμάτων των μετοχών των ανωνύμων εταιριών. Από αυτό και μόνο το μέτρο, κάθε χρόνο ο κρατικός προϋπολογισμός χάνει 1 δισεκατομμύριο ευρώ, που σημαίνει αν είχαμε τα 5 δισεκατομμύρια σήμερα, δεν θα μιλούσαμε για το αύριο. Το δεύτερο, υπάρχει το θέμα του φόρου ακίνητης μεγάλης περιουσίας, τον οποίο καταργήσατε και βάλετε το ΕΤΑΚ και το Καματερό και το Περιστέρι πληρώνει ΕΤΑΚ. Ενώ κάποιοι άλλοι πληρώνουν. Όχι, λάθος κάνετε. Γιατί τα σπίτια που έχουν αντικειμενική αξία μέχρι 200.000 δεν είναι εκεί πέρα. Δεύτερον, πώς να το κάνουμε. Ή τρίτον καλύτερα, μιλάτε αυτή τη στιγμή για θα παγώσετε τους μισθούς. Αν παγώσετε τους μισθούς, κύριε Χατζηδάκη, τι θα γίνει την επόμενη? Σε ορισμένες περιπτώσεις, αυτά που λέμε εμείς με το επίδομα για τους χαμηλότερους είναι υψηλότερα από αυτά που λέτε εσείς. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, δεν με αφήσετε να ολοκληρώσω μία φράση και θα σας παρακαλέσω να πω 2 πράγματα ακόμα. Μετράω χρόνο εγώ. Ναι, αλλά μετά το χρόνο δεν μετά τις διακοπές. Και τις διακοπές θα τις αφήσω. Αυτή είναι. Θα ξανάρθουμε, δεν λιώσει τη συζήτηση απόψε. Εγώ κάτσε να μιλήσει κανένας άλλος. Όχι, θέλω να πω κάτι. Λέτε οικονομικά στοιχεία που μπορεί να είναι σωστά και οι δύο, αλλά είναι ανεξέλεγκτα από το μέσο άνθρωπο ο οποίος κυκλοφοράει έξω. Θέλετε να μιλάω με στοιχεία? Να μιλήσω με τη ζωή? Όχι, με συγχωρείτε. Αλλά η πολιτική νομίζω δεν διαδραματίζεται. Να μιλήσω με τη ζωή. Αν μιλήσω με τη ζωή, ξέρετε, θα πω πολύ απλά μια φράση. Ότι με το Πασόκ δεκάδες χιλιάδες φτωχές οικογένειες γίνανε μεσαία στρώματα. Αυτή είναι η ιστορική αλήθεια. Ενώ σήμερα τα μεσαία στρώματα γίνονται πάλι φτωχές οικογένειες. Είναι ή δεν είναι αυτή η αλήθεια? Και μια άλλη αλήθεια σε μια πραγματικότητα. Τριπλασιάστηκε το χρέος όμως έχει δίκιο. Και τώρα ξεκίνησε στη δεκαετία του 90 η μεταλλαγή. Μην μιλάτε μαζί. Θεωρώ ότι η στροφή που πάει ο κ. Παπαϊωάννου είναι από την περιοχή του Σιμίτη. Δεν είναι από την εποχή του Καραμανλή. Λέω ότι η στροφή που επικαλείστε στο βιωτικό επίπεδο των μεσαίων στρωμάτων έχει ξεκινήσει από μετά το 1993, αύξηση του λαϊκού εισοδήματος δεν υπήρχε, κύριοι. Και οι δυο βοηθήσατε να πάει προς τα κάτω και οι δυο υπηρετήσατε καλά την ανάπτυξη της κερδοφορίας. 5% ανάπτυξη. Κάντε μου τη χάρη. Ας ξαναγυρίσουμε στην αρχή της συζήτησης, γιατί το αρχικό ερώτημα δεν έχει απαντηθεί.
Εγώ δεν διέκοψα καν. Μπορώ αυτή τη στιγμή να πω κάτι. Όχι, μία φράση ακόμα. Μην συζητήσουμε αυτή. Θέλω να μου πει ο κύριος Χατζηδάκης και όλοι σας ποιος ρυθμός της οικονομίας είτε αφορεί ανάπτυξη. Οποιαδήποτε μέτρηση, εξαγωγές, ό,τι θέλετε. Επικαλείται μόνο την ενεργεία, αλλά το απαντώ με τα στοιχεία του Ινστιτούτου της ΓΕΣΕ, η ανεργία είναι 17%.